Δεν κουράστηκες να έχεις πολλές και διαφορετικές συσκευές για να κάνεις ένα φαγητό? Το Thermomix TM6 είναι η μικρότερη και ξυπνότερη συσκευή κουζίνα στον κόσμο που κάνει το μαγείρεμα πιο εύκολο, πιο υγιεινό, πιο οικονομικό, αλλά και πιο γρήγορο. Το Thermomix εκτελεί χωρίς κόπο πολλές λειτουργίες, αντικαθιστώντας σχεδόν κάθε συσκευή που χρειάζεται στην κουζίνα. Είναι ζυγαριά, βραστήρας, αποχυμωτής, μίξερ, τρίφτης, αλιστικός μήλος, μπλέντερ, καφετιέρα, κόφτης, ζυμωτήριο, κατσαρόλα βρασμού, κατσαρόλα ατμού. Σχεδιάστηκε με πάθος και έρχεται με νέες λειτουργίες. Υψηλή θερμοκρασία για τηγάνισμα και δημιουργίες με καραμέλα που ετοιμάζονται στο λεπτό. Μέθοδος μαγειρέματος sous vide για πιο τρυφερά και ζουμερά κρέατα. Ζύμωση με δυνατότητα παρασκευής σπιτικού γιαουρτιού και τυριού. Slow cooking για υπέροχα παραδοσιακά φαγητά γάστρας που θα λατρέψετε. Είναι όμως εύκολο στο χειρισμό? Η έγχρωμη οθόνη αφής και ο περιστροφικός διακόπτης κάνουν τον προγραμματισμό του Thermomix παιχνιδάκι. Ο καθοδηγούμενος τρόπος μαγειρέματος καθιστά το Thermomix τόσο εύκολο και ασφαλές που μπορεί να μαγειρέψει οποιοσδήποτε, ακόμα και ένα παιδί. Διαθέτει πολύ μεγαλύτερη οθόνη, ζυγίζει ένα γραμμάριο, φτάνει τους 160 βαθμούς, σας συνδέει στο ίντερνετ και σας προτείνει συνταγές που κάνουν το καθημερινό σας σπιτικό μαγείρεμα πανεύκολο. Σας οργανώνει το εβδομαδιαίο πρόγραμμα μαγειρέματος και σας δίνει έτοιμη τη λίστα με τα ψώνια που χρειάζεστε. Wi-Fi και Cookie Do προσφέρουν καθημερινή εμπειρία με πάνω από 65.000 συνταγές. Μαγειρεύει τα πάντα. Και από καθάρισμα έχεις να πλύνεις μόνο μία συσκευή και το κάνει μόνη της. Επειδή το μαγείρεμα πρέπει να είναι απόλαυση, έλα να μοιραστούμε μαζί τον υπέροχο κόσμο του Thermomix. Ακολούθησέ με και θα σου δείξω τον τρόπο να γίνεις ο καλύτερος σεφ στη δική σου κουζίνα. Με το πάτημα ενός κουμπιού.